Πανιά ιστιοπλοείας η τριλογία. Μέρος δεύτερο. Ύφασμα πανιών. Σε αυτό το βίντεο θα απαντήσουμε στο ερώτημα: τι ύφασμα θα χρησιμοποιήσουμε για τα πανιά μας? Όπως έχω πει και στο προηγούμενο βίντεο, τα κείμενα είναι του φίλου ιστιοράπτη Γιάννη Κακίτση, που τον ευχαριστώ πολύ για την προσφορά του αυτή. Όταν λέμε ύφανση, εννοούμε υφάσματα από ντάκρον, πολυεστερικές ίνες και πολυεστερική ρητίνη. Τα καλύτερα υφάσματα δεν είναι απλά αυτά που κρατάνε περισσότερα χρόνια, αλλά αυτά που κρατούν το σχήμα τους για περισσότερο καιρό. Καλύτερα στο να μην παραμορφώνονται υπό πίεση. Βέβαια, αν δεν σας ενδιαφέρει η συμπεριφορά του σκάφους σας, φτιάξτε τα πανιά σας από απλό ντάκρον. Φθηνότερα, αλλά με 12% ελαστικότητα, όπου τον πρώτο χρόνο θα παραμορφωθούν. Το πόσο θα κρατήσουν στο χρόνο εξαρτάται από το πόσο συχνά τα πλένετε. Μόνο με γλυκό νερό. Το αλάτι και το ιώδιο της θάλασσας τα καίει. Η ποιότητα της ίνας και το πόσο σφιχτά έχουν μπλεχτεί, όπως και πόση ρητίνα έχουν, παίζει ρόλο στο ντάκρον ύφασμα. Το τελικό προϊόν περνάει τεστ αντοχής στις ίνες υφάνη, στιμόνι και διαγωνίως. Ανάλογα λοιπόν με το σκάφος και τις κατηγορίες ιστιοπλοείας, charter, cruising, cruise racing, ο ιστιοράπτης μαζί με τον πελάτη ιστιοπλό καταλήγουν σε τι ύφασμα θα χρησιμοποιηθεί. Όλα τα ντάκρον υφάσματα είναι πιο δυνατά, σχεδόν 1/12 στο υφάνι. Αυτό μαρτυρεί ότι ο ιστιοράπτης πρέπει τα ντάκρον πανιά να τα κατασκευάζει με τις ίνες από υφάνι κάθετε στον αετό, όπου παίρνει το πανί τη μεγαλύτερη πίεση και οριζόντια. Αυτός είναι ο λόγος που τα ντάκρον πανιά κόβονται οριζόντια. Αν τα κόψεις radial, η άλλη κατανομή φύλλου υφάσματος θα χάσουν το σχήμα τους αμέσως λόγω λαθασμένης φοράς στον ινό. Πρέπει λοιπόν να χρησιμοποιήσετε πυκνό ύφασμα με όσο το δυνατό περισσότερη ρητίνη. Η ρητίνη κρατάει τη συνοχή του υφάσματος. Ναι, αλλά η πολλή ρητίνη κάνει τα πανιά δύσκολα στο χειρισμό. Καίγονται γρηγορότερα. Τα τελευταία χρόνια έχουν βελτιωθεί τα υφάσματα και νέες υφάνσεις έχουν βγει που ο ιστιοράπτης θα σας υποδείξει για να έχετε ένα αξιόπλο πανί. Πάμε τώρα να δούμε τα laminate πανιά ή αλλιώς καπλαμαδωτά. Τα πρώτα laminate υφάσματα βγήκαν γιατί όλα τα πανιά με ύφανση δημιουργούσαν κατσάρωμα και εν συνεχεία μπούκλες στην ύφανση και μπαίνανε αλλάζοντας τελείως το σχήμα του πανιού. Τα laminate υφάσματα έχουν μη πλεκτές ίνες σε διάφορες κατευθύνσεις. Η κύρια κατεύθυνση των ινών μαρτυρεί και πώς θα σχεδιαστεί το πανί, radial ή crosscut. Οι ίνες είναι απλωμένες και προτεντωμένες πάνω σε φιλμ πολυεστερικό ή ταφέτα. Ο στόχος λοιπόν είναι να μπουν τα πάνελς στη σωστή κατεύθυνση ώστε να ανταποκρίνονται σωστά στη δύναμη του ανέμου που καλείται το πανί να ανταποκριθεί. Τα laminate υφάσματα δεν είναι σαν αυτά που υπήρχαν πριν 10 χρόνια. Οι ίνες δεν στίβονται και το φιλμ θερμαίνεται στους 220 βαθμούς και η πίεση είναι μεγάλη. Έτσι δεν αποκολλούνται πια. Οι ίνες μπορούν να είναι πολυέστερ, πέντεξ, κεύλαρ, τουάρον, πλακάραμιτ, PBO, σπέκτρα, βέκτρα ή κάρπον, ανάλογα με το τι ζητάς από το πανί που θα φτιάξεις. Μεμονωμένες ή σε συνδυασμούς απλώνονται οι ίνες ανάλογα όχι μόνο στις πρωτεύοντες δυνάμεις, αλλά και στις δευτερεύοντες, όπως το σκαμπανέβασμα του σκάφους στον κυματισμό. Τα laminate υφάσματα μπορούν να είναι ακόμη και σε 7 στρώματα. Βασικά οι ίνες απλώνονται σε φιλμ για να βγει το ύφασμα ελαφρύ ή σε ταφέτα πιο βαρύ αλλά ανθεκτικότερο στο φυλάρισμα και στη UV ακτινοβολία. Μπορείς να φτιάξεις πανιά laminate είτε κάνεις cruising είτε αγώνες, είτε οποιαδήποτε ιστιοπλοεία έχεις επιλέξει. Αυτό εξαρτάται αν θες τα πανιά να σου κρατήσουν το σχήμα τους ή όχι. Η τελική απόφαση για το τι πανιά θα φτιάξεις εξαρτάται βέβαια από το οικονομικό. Αλλά τα laminate πανιά πάντα σε ανταμείβουν. Load Path ή String Sails. Πρώτη, η Shopstand έφτιαξε String Sails ή αλλιώς Genesis, μετά ακολούθησαν και άλλες εταιρείες όπως η North τα 3DL, η UK τα Tape Drive, η Australian Doyle τα D4, η Elfstrom τα Apex κτλ.
Αυτά τα πανιά τα κατασκεύαζαν μόνο οι πολυεθνικές, ώσπου 20 φασμάτων Dimension Polyant πήρε τα D4 και Howen Bainbridge τα Tape Drive. Τώρα ο κάθε πανιάς παραγγέλνει από αυτούς ό,τι πανί θέλει. Στα Load Path πανιά, το κάθε πανί έχει απλωμένο φιλμ με τις ίνες στη δυναμική φορά που καλείται να ανταποκριθεί το κάθε πανί, καθώς επίσης και ίνες ανάλογα με τις δευτερεύουσες δυνάμεις. Ακριβά πανιά, αλλά συνεχώς εξελισσόμενα. Ανταμείβουν αυτούς που τα αγοράζουν. Υπάρχουν δύο σχολές ιστιοραπτών και περισσότερο για να κοπεί η πίτα στα δύο. Οι μεν υποστηρίζουν τα membrane sale για λόγους που θα σας εξηγήσει ο πανιάς σας, οι δε τα tri-radial για τους δικούς τους λόγους. Βασικά είναι λόγοι διαφήμισης για να κοπεί η πίτα στα δύο. Membrane sales ή tri-radial. Τελική απόφαση δική σας. Μην ξεχνάτε, όπως λένε και οι Άγγλοι, ο ιστιοράπτης σας είναι και ο γιατρός του ιστιοπλοκού σας σκάφους. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like και share, καθώς και εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Επίσης, αφήστε τα σχόλιά σας, είτε θετικά είτε αρνητικά.